Αχ, κύριε Τσιχές, όλα θα κάνω. Πούντι, δεν είναι. Ποιος? Το βλέπει αγόρι στη φάλη. Γιατί να λυσβείς είμαστε. Οι καθηγητές βλέπουνε. Έλα όλοι! Να! Ηλίθεια. Έλα ρε, αλλά κάνε αυτήν, κάνε τη Μαρία. Λοιπόν, Κάτσε να γυρίσω. θα τραγουδήσω κάτι άλλο. Αχ, κουδίτσι μου, στους κήπους της καρδιάς μου απόψε χόδεψε. Ένα άγγελο στο κουρμί μου φόδεσε. Να φτάσω στην πόρτα του ουρανού. Το άλλο, με τον Νίκο που έκανε. Το άλλο με τον Νίκο. Αυτό κάναμε. Έλα ρε, όλοι μπορούμε να ζήσουμε στη γη για το στέλνει να τα νεοφέρετες. Εντάξει, κάνει. Η Εύη, παιδί μου, πεθαίνω του γαμοϊού. Η πόρτα είναι εδώ. Για μια φορά πιέζεσαι, πιέζω με 100. Κανόνισε τη νύχτα σου με κάνα κολλητό. Στο μεταξύ θα πεταχτώ μέχρι το Μεξικό να τα πιω. Εύη.